Φίλοι μου, καλώς ορίσατε σε ένα βίντεο στο άλλη μας. Ελπίζω να είστε καλά, να κάνετε γυμναστική, να τρώτε σωστά. Πάμε να μιλήσουμε για το ΑΚΑΠΟΕΛ. Ήταν ένα παιχνίδι που είχε αρκετή τακτική. Ήταν η ΑΕΚ μια ομάδα που έκανε προετοιμασία anyway στις τελευταίες εβδομάδες, κυρίως με αμυντική προσέγγιση. Μια ομάδα που είναι ok να δώσει χώρο στον αντίπαλο, λόγω του ότι με Crystal Palace, οπότε anyway. Θα μπορούσε να αγωνιστεί με διαφορετικούς τρόπους, καινούριος προπονητής, όπως και να έχει. Πάμε τώρα στον ΑΠΟΕΛ. Το παιχνίδι ξεκινά από τη μέρα της προετοιμασίας, μια εβδομάδα πριν. Ίσως ο coach να προσπάθησε να ελέξει περισσότερο το παιχνίδι παρά το κερδίσει, ίσως στην τακτική του προσέγγιση. Όπως και να έχει, πάω να σας πω τι είδα στο πρώτο μέρος. Πριν να πούμε για το πρώτο μέρος, κάνετε ένα like by the way. Βοηθά μας, βοηθάμε, ξέρω ότι χρησιμοποιούμε πληθυντικό. Πολλοί διερωτηθήκατε γιατί ένιξε για τον Μπουρσαϊτίδη, αφού ήταν καλός στο πρώτο παιχνίδι και ναι, το είπω. Εμπόριας προπονητής εξ αρχής να βάλει μέσα όλους τους παίχτες, όλα τα καλά χαρτιά για παράδειγμα, ή να αλλάξει ισορροπίες που μια μέρα στη άλλη χωρίς μια αλλαγή ότι έπαιξε καλό Μπουρσαϊτίδη, δεν σημαίνει ότι η ομάδα μπορεί να παίξει καλύτερα με τον Μπουρσαϊτίδη. Μπορεί η μεταφορά του Νάνου, γιατί ο Μίρεθ θα παίζει δεξιά, να παίζει ο Μπουρσαϊτίδης δεξιά αριστερά, ο Νάνου η ομάδα να ήταν ακόμα χειροτερή. Δηλαδή, είδαμε τον Νάνου στο δεύτερο μικρό, μέχρι το αποτέλεσμα τώρα μιλούμε, που δυσκολεύεται να ανταπεξέλθει στα αριστερή πλευρά. Οπότε ναι. Ένας πρωίς ξεκινά μια ομάδα και έχει κάποια πλάνα μες στο νου του, κάποιες τακτικές, για να μην κάνουμε ότι ξέρουμε τα ούλα, δεν ξέρουμε τι είχε μες στο νου του Γκαρσία, που μπορεί να ήταν, επειδή δέχτηκε γκολ στο πρώτο μέρος, αν εμείνεις και το παιχνίδι πιο πολύ ώρα στο 0-0 να βλέπουμε περισσότερα πράγματα. Γιατί μέχρι το 15 εγώ είδα μια ομάδα που ήταν πολλά καλή τακτικά χωρίς την μπάλα κυρίως στο πρώτο μέρος. Δηλαδή ο Λαγίνκα έκοφηκε το passing lane προς το Λέδες, παίζει ψηλά φυσικά. Οπότε είναι πολλά καλή ομάδα στο να πιέζει ψηλά. Η ΑΕΚ είναι μια ομάδα που προπονήσεις στις τόσα χρόνια που είναι εφαρμοσμένες στο να απορροφούν πίεση στο high press, και μια ομάδα που κάνει το ίδιο χωρίς την μπάλα, άρα κάπως δύσκολο ματσάρισμα τακτικά και δύσκολο έλεξη στο παιχνίδι απέναντι στην ΑΕΚ, κάτι που έκαμε το ΑΠΟΕΛ για κάποιον περίεργο λόγο. Τακτικά ο ΑΠΟΕΛ ήταν πάρα πολύ καλός, αλλά οι ατομικές εμφανίσεις της ομάδας, οι ατομικά υποσφαιριστές του ΑΠΟΕΛ έκαναν πάρα πολλά λάθη. Δηλαδή εν τρομερό που συμβαδίζει το ένα με το άλλο. Αλλά προχωρούμε στο παιχνίδι να δούμε τι μπορεί να καταλάβουμε. Ο Τομάς ήταν πάρα πολύ καλός στο πρώτο μέρος, στα μαρκαρίσματα του ήταν πολύ κοντά στο Λέδες να τον περιορίσει, να μην κάνει με ευκολία τον build-up η ΑΕΚ, λόγω να περιορίσεις τους πιο άρτιους ποδοσφαιριστές τεχνικά, ας πούμε. Πόσο μάλλον που ξέρεις ότι ο Λέδος είναι ο κινητήριος μοχλός. Δεν ξέρω το πράγμα αν εστίχησε στον Απόλλωνα ότι ο Τομάς στο δεύτερο μέρος δεν μπορεί να κάνει τα βασικά, δηλαδή δεν μπορεί να τα αλλάξει μια μπάζα. Μπορεί να μην έπρεπε να δώσει τόσες πολλές οδηγίες στο Τομάς, να πιέζει τόσο πολλά ψηλά, να μέσα στις φάσεις, να τσινιά το αμυντικό κομμάτι τόσο πολλά ο Τομάς, γιατί μετά κάπως έπαιζε αρκετά η απόδοση στο δεύτερο μέρος. Οπότε να έχει. Είδαμε τον Μαρκίνιος να έρχεται να διανάσεις, να αλλάσουν τα μαρκαρίσματα, είδαμε τον Μανσίνη. Στο πρώτο μέρος ο Νάνου ήταν υποφερτός, ήταν πάρα πολλά πίσω ο Ντάλσιο. Στο παιχνίδι ήταν και τρεις ταχύτητες κάτω μερικοί ποδοσφαιριστές. Δηλαδή η ομάδα έπαιζε με μια ένταση μπροστά πιο ψηλά και οι κεντρικοί ποδοσφαιριστές ήταν λίγο πιο άργοι στις εντάσεις τους. Δηλαδή δεν ήρθε ο Γκαρσία επειδή ο Ρόσερ ο Ντάλσιο για παράδειγμα δεν είχαν την απαιτούμενη ενέργεια μες στο παιχνίδι. Και τον γκολ που ήρθε, ας πούμε, διπλό μαρκάρισμα ήταν ο Μίρκο Μαρκίνιος στον παιχνίδι της ΑΕΚ, που κόντρεσε, βρέθηκε κάπου μπάλα πάνω στον Ντάλσιο, γύρισε την πάρα πολλά κακά, ας πούμε, δηλαδή την έθιωξε να πάει κάπου, απλά έκαμε μια ψυχολογική ενέργεια, έχασε τη συγκέντρωση του, δεν ξέρω, και ένα σουτ πάλι κόντρες μπαίνει έναν γκολ, δηλαδή δεν μπορούμε να φταίξουμε ότι έκαμε λάθος ο Γκαρσία και αμέ στο τακτικό του κομμάτι. Μπορεί να έκαμε λάθος το ότι προσπάθησε να ελέγξει το παιχνίδι παρά το κερδίσει ίσως. Τώρα, anyway.
Ε, Οπότε, γενικά στο πρώτο μέρος προσπάθησε να πω λίγο να δίκησε τον εαυτόν του με έλλειψη συγκέντρωσης πίσω στην άμυνα. Ήταν πολλοί παίχτες πίσω σήμερα το ΑΠΟΕΛ. Αλλά πάλι μπορεί να φταίει και ότι είχε τις απαιτούμενες δυνάμεις για να παίξει σε πολλά ψηλές εντάσεις και κάνει την εμφάνιση του ΑΠΟΕΛ. Με 60% κατοχή, ας πούμε, δεν θυμάμαι λίγο ομάδα να είναι τόσο κατοχή. Ειδικά ο ΑΠΟΕΛ στο αρένα δύσκολη έδρα. Και σήμερα είχε πάρα πολύ κατοχή. Είναι έλεξε το παιχνίδι, αλλά ερχόμαστε να το δούμε ότι ξέρεις έπαιξε ευρωπαϊκά παιχνίδια. Είχε πολλά λεπτά στα πόδια της, ίσως να αναγκάστηκε να παίξει με τον τρόπο και κάτσε πίσω και άντε τώρα να τρεπήσεις μια Nike που έχει μια τρομερή αμυντική γραμμή. Δεν είναι η πιο εύκολη ομάδα να αντιμετωπίσεις. Και γενικά ο ΑΠΟΕΛ έχει πρόβλημα με την Nike στο αρένα. Είναι μια ομάδα που κάνει clash αρκετές φορές τακτικά. Οπότε να έχει. Ο ΑΠΟΕΛ έχει πάρα πολλές απουσίες. Η φετινή σεζόν γενικά ο Γκαρσία είναι συνήθεια να προσπαθεί να βρίσκει λύσεις και πλάνα πώς μπορεί να στήσει μια ομάδα που να βγάλει νόημα και να μην δέχεται γκολ. Δέχεται ένα γελίο γκολ για μένα, δηλαδή σε μια περίπτωση δέχεται έτσι γκολ. Πάρα πολλά λάθη ατομικά, αλλά πάλι τακτικά ήσουν οκ, έλεγχες το παιχνίδι, δεν απειλήθηκες ιδιαίτερα, σχεδόν καθόλου. Είναι ευκάλες φάσεις, δηλαδή έπρεπε να κερδίσεις κι άλλα μέτρα στο πρώτο μέρος. Αν και όπου ελήφκετουν η ένταση λίγο παραπάνω. Ήταν πίσω πάρα πολλοί παίχτες. Δηλαδή, η ΑΕΚ και στους χώρους, κέρδισε στους χώρους, έβαλε έναν γκολ και μετά είδαμε διαφορετικές τακτικές. Ίσως να δικούμε λίγο. Θέλω να το πω εύσημα, αλλά που οι άλλοι έχασες. Και είναι πολύ σημαντικό το ότι τώρα που χάνεις δεν μπορείς να διάσεις εύσημα. Ήταν πολλά κακή εμφάνιση πολλούς ποδοσφαιριστές. Δηλαδή πολλά δύσκολα μπορώ να θυμηθώ από τον να ξεχωρίζει. Δεύτερο μέρος, βάλει ο Μουρσατίδη μέσα, μετατοπίζει τον Νάνου στην αριστερή πλευρά, βάλει τον Κουτσάκο μέσα που τσάμε, νομίζω ότι ήταν καλύτερο το ΑΠΟΕΛ στο δεύτερο μέρος, αλλά πάλι δεν ξέρουμε κατά πόσο η ΑΕΚ έθελε να σε αφήγει να λέξει στο παιχνίδι για να βγει στην κόντρα. Οπότε να έχει. Δυσκολεύτηκε, έλειπε ταχύτητα, έβρισκε ορθολογικούς τρόπους, ορθόδοξους τρόπους να βγει μπροστά, να κερδίσει και τα έξτρα μέτρα που ήταν να τη βοηθήσει την ομάδα να βάλει έναν γκολ, να φέρει το παιχνίδι στην ισορροπία και μετά να δούμε πώς να το αντιμετωπίσουν τακτικά οι προπονητές. Είπα σας, η ΑΕΚ είναι μια ομάδα που χτισμένη φέτος στο να αντιμετωπίζει ομάδες με τον τρόπο, μπορεί να λέξει το παιχνίδι. Και αν ευκεί στην κόντρα να βάλει το δεύτερο γκολ, υπήρχε τούτη η έννοια στο παιχνίδι για τον ΑΠΟΕΛ ότι έμπρεπε να βγει στην κόντρα. Η ΑΕΚ, αλλά είδαμε ποδοσφαιριστές να κερδίζουν μέτρα, να μπαίνει στο παιχνίδι και ο Μπρόνσον και ο Αντωνίου, να προσπαθούν να παίξουν με βάσεις μου center back. Λείπει ο Λαϊφής, ξέρω το, λείπει ο Λαϊφής, το ΑΠΟΕΛ διαφορετική ομάδα. Ο Τόμας στο δεύτερο μέρος δεν μπορεί να δώσει σωστή μπάσα, δηλαδή ένας ποδοσφαιριστής που είναι τόσο επικίνδυνος, ίσως ο Γκαρσία αφιερώσει πολλές ενεργείες, πολλές να δει παραπάνω οδηγίες από όσο χρειάζεται. Έτσι τον νιώθω, ότι ο Γκαρσία διά τόσες πολλές οδηγίες, έχει τόσες πολλές παγίδες μες στο παιχνίδι του, που κάπου μπορεί να συγχύσει τους παίχτες. Για παράδειγμα, στο πρώτο μέρος είναι μια φάση που ήρθαν όλοι οι ποδοσφαιριστές που η δεξιά πλευρά και προσπαθούσε με τον τρόπο να δημιουργήσει μια τρύπα για μια κάθετη για ο Λαγίνκα να βγει μόνος του που η δεξιά πλευρά. Ο Λαγίνκα πήγαινε πολλά από την αριστερή πλευρά στο πρώτο μέρος, για παράδειγμα, που υπήρχαν πολλά κοινά, ίσως να θέλει ο Μαρκίνιος να κατεβεί πιο μέσα για να γίνει πιο επικίνδυνος. Προσπαθεί με πολλούς τρόπους, πολλές οδηγίες, και χρειάζεται τούτες πολλές οδηγίες για να ανοίξει. Όμως ίσως να μην έχεις και το απαιτούμενο υλικό και ποιότητα και το κίνητρο ίσως. Για τα παιχνίδια, για να αφιερώνεις τόσα πολλά
συντακτική προσέγγιση, ώστε να χρειάζεται λίγο παραπάνω ελευθερία ή κάζω, δεν ξέρω. Οπότε, συνεχίζω στο δεύτερο μέρος, ο Λαγίνκα ήταν πίσω σχετικά. Γενικά, δεν μπορώ να βρω κάποιον παίχτη που ξεχωρίζει εξάλλου, σας το. Ο Ντράτσικ πήγε στο δεύτερο μέρος πάλι, τίποτε το ιδιαίτερο. Είχε μια φάση ο Κούτσακος, οκ, whatever, πάλι περίπου παραπάνω. Ο Μπουρσατίδης επίσης. Εν ήταν καλοί οι παίχτες του ΑΠΟΕΛ. Είχαν πάρα πολύ κατοχή. Ο διαιτητής ήταν λίγο περίεργος. Δεν ήξερα το offside. Αν ήταν, δεν ήταν, θα ασχοληθούν τα πράγματα. Ουδέποτε ασχολούμαι anyway. Γενικά, το φετινό ΑΠΟΕΛ αδικεί πάρα πολλά τον εαυτόν του. Θωρώ δουλειά, εντάξει, θωρώ τακτική προσέγγιση. Διάσου πάρα πολλά πράγματα τον Γκαρσία μες στο γήπεδο που κάνει στην συνέχεια παγίδες για ανοίξεις αντιπάλες άμυνες και δεν ξέρω πόσο sustainable είναι, πάλι χρησιμοποιώ αγγλικά, να χρησιμοποιεί τόσες πολλές οδηγίες στους ποδοσφαιριστές του και θέμα ενέργειας. Τον γκολ της ΑΕΚ είπα σας κοπέλια. Θεωρώ ότι έκαμε κάτι λάθος σε τακτική προσέγγιση. Ήταν ατομικά λάθη που κόντραρε, διπλό μαρκάρισμα έγινε, που έγινε, θκιόχνει λάθος ο Ντάλτσιο, whatever. Στο δεύτερο μέρος είπαμε, πάω και έρχομαι. Είχε σε ένα σουτ του Κούτσακου, μετά ξανά κάτι μπαλιές, κάτι λήφκε του κάτι λήφκε που φετινό ΑΠΟΕΛ. Είναι η ατυχία που το σημερινό ΑΠΟΕΛ ήταν κάπως, κοπέλια, δεν μπορούμε να βάλουμε γκολ, δεν μπορούμε να βγάλουμε σωστές επιθέσεις, είμαστε δαμέ και κάτι ληφκέται. Θέλουμε γύρω-γύρω. Τέλος πάντων, μετά το τέλος του αγώνα άκουσα τις δηλώσεις του Μπρόνσον πριν από το βίντεο. Διά μου πράγμα εκνευρίζει πάρα πολλά να λούν παίχτες ότι θα μπορούσαμε να πιάμε έναν βαθμό, ας πούμε. Ναι, το πράγμα είναι πάρα πολλά λάθος. Δεν μπορώ να ακούω ότι τουλάχιστον αξίζει έναν βαθμό. Φίλε, ή είναι να δέρεις ή έχουμε προβλήμα. Καταλαβαίνω ότι ναι, πρακτικά ένας βαθμός σαν πιο δίκαιο αποτέλεσμα. Αλλά έπρεπε πρακτικά να νικήσεις, όχι να γυρεύεις στο βάθμο. Όπως όπως βελτιώνονται οι ποδοσφαιριστές, βελτιώνονται και οι προπονητές. Πιστεύω ότι ο Γκαρσία να μάθει που τη φετινή σεζόν. Ήταν δύσκολο παιχνίδι, κοπελιά. Δηλαδή, είχε πολλά πράγματα που δεν έκαναν σωστά ατομικά οι ποδοσφαιριστές. Οπότε δεν μπορεί ο Γκαρσία να... Και παίζει FIFA, πια μου χλώντα... Δηλαδή ακριβώς τι πρέπει να κάνουν. Έπαιρνε τους ο Τσάμε, ειδικά στο δεύτερο μέρος, που ήσουν καλύτερος που την ΑΕΚ. Γενικά στο παιχνίδι ήσουν καλύτερος που την ΑΕΚ. Θα μπορούσες, αν ήσουν λίγο πιο τυχερός ή λίγο πιο αποτελεσματικός, να βάλεις έναν γκολ και να βλέπαμε άλλο παιχνίδι. Ίσως ο Γκαρσία τη ώρα που έκαμε την ομάδα, για το συμπερόν το παιχνίδι, να σκέφτομαι ότι ξέρεις, αν πάμε ως το δεύτερο ημιχρόνο με το 0-0, μετά η ΑΕΚ θέλει να δέρει πάση θυσία επειδή έχασε βαθμούς η Ομονία, άρα τσάμε να δω τι είναι να κάνει για να τους χτυπήσω και να μην τους αφήκω να κάνουν να θέλει να παίξει πιο επιθετικά, να τους χτυπήσω στην κόντρα για παράδειγμα. Γι' αυτό φύλλα είναι ταχύτητα, τον Μπουρσατίνη τον Κούτσακο τους βάλει πιο μετά. Αλλά έβαλε πρώτη γκολ η ΑΕΚ και να με αλλάσει το τακτικό πλό. Δηλαδή ήταν άτυχο το πρώτο ημιχρόνο για το ΑΠΟΕΛ και μετά απλά πώς μπορείς να ανοίξεις μια από τις καλύτερες άμυνες. Ίσως και το Conference League. Δηλαδή, ως μια φάση η άμυνα της ΑΕΚ ήταν που stop. Οκ. Μπορείς να φταίεις συνέχεια τον προπονητή, μπορεί να είσαι συνέχεια άμυρος ευθυνών, μπορούν οι παίχτες να φταίουν πάντα ότι κάνουν λάθος ατομικά, κάπου η αλήθεια μες στη μέση. Ίσως ο Γκαρσία να ζητά παραπάνω που μπορούν να του προσφέρουν οι παίχτες και ίσως οι παίχτες να μην μπορούν να αποδώσουν σε βασικά πράγματα. Δηλαδή, το λάθος του Ντάλτσιο, παιδικό,
τα λάθη που κάνουν ο Μυρ, ο Νάνου, ο Τόμας στο δεύτερο μήχρονο μπορεί να δοκεί πάσα. Δεν μπορεί να βγάλει σωστή παλιά. Δηλαδή έφτασε σε κουράστηκες μετά τι. Ότι είναι παιχταράς και έχει πολύ ποιότητα και μπορεί να σου τρυπήσεις άμυνες και μπορεί να απειλεί που μακριά με τα σούτ, τα πράγματα δεν θέλουν και τόσο αθλητική ικανότητα. Το είναι το τεχνικό χαρακτηριστικό του. Μες στο γήπεδο όμως, αν δεν είσαι αθλητής, αν περιμένω μες στο παιχνίδι να μου βγάλεις μια φάση να κάνεις τη διαφορά, τα υπόλοιπα 87 λεπτά που έγκαιρα στη μαπά, θέλω να είσαι λίγο πιο παρόν μες στο γήπεδο. Να είσαι πιο... Που ήταν στο πρώτο μέρος. Στο πρώτο χρόνο καλό και ο Τόμας. Ήταν πολύ καλός αμυντικά, δηλαδή εκλείδωσε τον Λέδες. Στο δεύτερο ήταν... Και τώρα κρίνω ο Τόμας γιατί ξέρω ότι είχε πολύ ποιότητα. Για τον Νάνου, κάποια παιχνίδια είναι πάρα πολύ καλός. Κάποια άλλο παιχνίδια είναι ότι χειρότερο. Στη αριστερή πλευρά παίζει όλη τη σεζόν δεξιά, βάλει στο αριστερά. Εξίασε με ποιον που παίζει. Νομίζω ότι είχε πιο αριστερά από και μια φάση. Δεν μπορεί να γίνει βασική μπάσα. Ήταν κακή εμφάνιση των ποδοσφαιριστών, θεωρώ ήταν καλή εμφάνιση τακτικά και κάπου ράμε έκανα το παιχνίδι. Δηλαδή, είναι καλή ομάδα η ΑΕΚ, παίζεις μόνος σου. Αλλά πάλι, αδιαφορώ αν είναι καλή ομάδα η ΑΕΚ. Είσαι το Αποέλ, πρέπει να εμφανιστείς καλύτερος. Γίνεται να κάνεις momentum, να παίζεις παιχνιδάρα, να είσαι πολύ καλός απέναντι στον Άρη, σαν παιχνίδι που έδειξες ότι αδικείς και λίγο τον εαυτό σου σχέση που έχεις και με προβλήματα εξαγωνιστικά που επηρεάζουν και παίζεις τώρα με την Nike. Δεν είναι ανάλογη εμφάνιση από τον ποδοσφαιριστών. Όπως και να έχει. Υπάρχει μια συγχύση. Εντάξει. Πριν να κλείσω το βίντεο θα σας πω για το... Ένα από τα βασικά πράγματα που πρέπει μια ομάδα, πόσο μάλλον από ελ, είναι να ξεκινήσει να προετοιμάζεται για την επόμενη σεζόν, ενώ μεταγραφικά, πετύχει ή αποτύχει τους στόχους του, τουλάχιστον κάποιες βλέψεις για την επόμενη χρονιά να ξεκινήσουν να γίνονται πράξεις, να είναι η τελευταία στιγμή στο πώς να πορευτεί για την επόμενη σεζόν. Να ξεκινήσει να ψάχνει παίχτες που τώρα, δηλαδή τουλάχιστον να βρεις 3-4 παίχτες που πετύχεις τους στόχους σου ή όχι, να μπορούν να έρθουν στην ομάδα να σωματωθούν. Αλλά εντάξει, τώρα πρέπει να γίνουν πολλά πράγματα. Πρέπει να ξέρεις τι να γίνει διοικητικά, πρέπει να ξέρεις τι να γίνει με τον προπονητή, να θα μείνει όχι, με τι πλάνο να ακολουθήσεις, ποια είναι η στόχη σου για τα επόμενα χρόνια. Έχει πολλή δουλειά. Πρέπει να ξεκινήσουν να χτίζουν για το αύριο. Και το σήμερα και το αύριο. Δηλαδή δεν μπορείς να χτίσεις μόνο και το σήμερα χωρίς το αύριο. Πρέπει να σου λουποθεί λίγο η κατάσταση όσο πιο γλυόρα γίνεται, να ξέρεις πώς να πορευτείς για να ξεκινήσεις να χτίζεις σωστά και να δεις. Να μείνει ο προμηθής, θα μείνει. Αν πιο το κύπελλο να μείνει, να του ανανεώσω συμβόλαιο αυτόματα, να το συζητήσω το πράγμα. Θέλει τεχνικό διευθυντή, ποιος είναι να κάνεις μεταγραφές. Θέλει ποδοσφαιριστές που μπορούμε να κλείσουμε πατορά πριν να τους προλάβει άλλη ομάδα για παράδειγμα. Τον budget που να θέλει ο προμηθής, τόσο που να κάνει τα οικονομικά, να πει κοπέλια τα λεφτά που πρέπει να δούμε, το cash flow που θέλουμε, άρα ξεκινούν και χτίζουν βάση του πλάνου. Έχει πολλή δουλειά μου πρέπει να γίνει και πρέπει να προλαβαίνεις να πράγμα μην είσαι στη τελευταία στιγμή για να ξέρεις πώς να πορευτείς στη συνέχεια. Λοιπόν, τούτο είναι το βίντεο, 19 λεπτά, φίλοι μου καλοί, κάνουμε like, κάνα comment, κάνα subscribe, αν έχετε φίλους, όχι όπως εγώ που δεν έχω φίλους. Αυτά, καλή συνέχεια, θα πω στο βίντεο.